Θα σας δείξω τον τρόπο προγραμματισμού των μοτέρ της Kia από 500 έως 1600 κιλά. Οι πλακέτες είναι όλες ίδιες, οπότε βάσει αυτής της πλακέτας θα προγραμματίσουμε όλα τα μοτέρ. Έτσι, είναι κλειστού τύπου. Λοιπόν, καταρχήν, πρώτα πρέπει να βάλουμε το δέκτη τον εξωτερικό, ο οποίος είναι αυτός εδώ και βλέπει τα κοντρόλ. Έτσι, παίρνουμε ένα κατσαβιδάκι, πρέπει να σπάσουμε οπωσδήποτε αυτό εδώ και να βάλουμε το δέκτη. Ο δέκτης δεν μπαίνει έτσι, δεν μπορεί να μπει, θα πρέπει να μπει έτσι ακριβώς. Εδώ, για να μπει σωστά. Τώρα έχει μπει σωστά, για να μπορέσουμε να πατήσουμε. Εντάξει. Εδώ μπαίνει η φάση και ο ουδέτερος. Έτσι. Και σε αυτό το σημείο βάζουμε τη γείωση του μοτέρ. Και μετά βάσει οδηγιών κάνουμε τη ρύθμιση του μοτέρ. Λοιπόν, αφού έχουμε ολοκληρώσει την καλωδίωση του μοτέρ, δίνουμε ρεύμα στο μηχάνημα. Ανάβει η οθόνη και βασικό να βάλουμε στο on όλους τους μικροδιακόπτες εδώ. Και τους 4 πάνω. Εντάξει, και το 4. Εάν μπει όμως φωτοκύδαρο θα πρέπει το 3 να είναι κάτω. Έτσι, αυτή τη στιγμή τα έχουμε όλα πάνω. Βασικό είναι όταν είναι να ξεκινήσουμε τη ρύθμιση της πόρτας να έχουμε βάλει τα λαμάκια πάνω στη ράγα, τους διακόπτους τους τερματικούς, να υπάρχουν και στα δύο, και στο άνοιγμα και στο κλείσιμο. Η πόρτα θα πρέπει να την έχουμε απελευθερώσει. Λοιπόν, αφού έχουμε κάνει όλα τα προηγούμενα που έχουμε πει, προσπαθούμε να κάνουμε τη ρύθμιση της πλακέτας. Πατάμε το μενού και το app συγχρόνως 5 δευτερόλεπτα μέχρι να ξεκινήσει η πόρτα. Το αφήνουμε, η πρώτη κίνηση που θα κάνει πρέπει να είναι άνοιγμα. Αν είναι άνοιγμα είμαστε ok. Αφήνουμε την πόρτα να ανοίξει, να φτάσει στους τερματικούς διακόπτες, έτσι, και μετά να ξανά βρει τον άλλο διακόπτη 2 φορές 3 να κάνει τους κύκλους. Έτσι. Και είμαστε ok. Αν όμως θέλουμε να κάνουμε αντιστροφή κινητήρα και η πόρτα μας δεν ανοίγει αλλά κλείνει, θα πατήσουμε το down μία φορά, θα πατήσουμε το CBS άλλη μία και έχουμε κάνει αντιστροφή κινητήρα. Και πάλι θα αφήσουμε μετά την πόρτα να κάνει τον κύκλο της. Πατάμε συγχρόνως το μενού και το app για 5 δευτερόλεπτα. Αν η πόρτα τώρα κλείνει, για να κάνουμε αντιστροφή κινητήρα πατάμε μία φορά τον down και μία φορά το SBS και κατευθείαν έγινε αντιστροφή κινητήρα. Αφήνουμε να κάνει τον κύκλο άνοιγμα, κλείσιμο, άνοιγμα με τα λαμάκια και είμαστε ok. Πώς γίνεται η ρύθμιση των χειριστηρίων. Πατάμε για λίγο, μία φορά μόνο και το αφήνουμε ελαφριά. Το δέκτη αναβοσβήνει, πατάμε το control 2 δευτερόλεπτα, το αφήνουμε και την ώρα που αναβοσβήνει εδώ το φωτάκι μπορούμε να βάλουμε όσα control θέλουμε, να πατάμε δηλαδή και να ρυθμίζουμε τα άλλα χειριστήρια που έχουμε. Περιμένουμε όμως να σβήσει το φωτάκι για να είναι το χειριστήριο έτοιμο για λειτουργία στο μηχάνημα. Τώρα είναι έτοιμο, το πατάμε και λειτουργεί. Και σε περίπτωση που το control μας πέσει στο νερό, έχει IP67. Αυτό σημαίνει ότι αν μας πέσει μέσα στο νερό, το βγάζουμε, το πατάμε και συνεχίζει να λειτουργεί. Είναι εντελώς αδιάβροχο. Κάνουμε διαγραφή των control. Πατάμε παρατεταμένα να ανάψει. Το κρατάμε ακόμα πατημένο μέχρι να σβήσει. Το αφήνουμε. 1, 2, στο τρίτο που θα ανάψει θα το πιάσουμε, θα το πατήσουμε, θα το κρατήσουμε πατημένο. Έτσι. Και αυτό είναι. Τώρα έχει γίνει διαγραφή, δεν λειτουργεί το control. Βλέπετε, το πατάω και δεν λειτουργεί. Έτσι γίνεται η διαγραφή.